Σήμερα θα πάμε στις Λιχάδες, την επωνομαζόμενη Καραϊβική της Ελλάδας. Τα Λιχαδονήσια, όπως τα αποκαλούν, βρίσκονται βόρεια, 54 χιλιόμετρα από εδώ. Περάσαμε την Εδιψό και πήραμε τον παραλιακό δρόμο προς τον κόλπο των Γιάλτρων. Απέναντι διακρίνουμε το ομώνυμο χωριό σε υψόμετρο 160 μέτρα. Στην άκρη του κόλπου είναι τα λουτρά των Γιάλτρων. Εκεί θα κάνουμε στάση για το πρωινό καφεδάκι. Να είμαστε λοιπόν εδώ. Τα ιαματικά λουτρά του χωριού έδωσαν την ονομασία σε όλη την περιοχή. Γιάλτρα είναι σύνθεση των λέξεων υγεία και λουτρά. Απολαύσαμε το καφεδάκι και είμαστε έτοιμοι για τη συνέχεια. Απομένουν 14 χιλιόμετρα. Περάσαμε από το Γρεγολίμανο, όπου βρίσκεται το Κλαμπ Μπεντερανέ, το χωριό Άγιος Γεώργιος και φτάσαμε εδώ στον Κάβο, στο ακροτήριο της βορειοδυτικής Εύβοιας, Κίνεο. Βγάλαμε τα εισιτήρια και περιμέναμε να έρθει να μας πάρει το βαρκάκι. Και με τις κάμερες σε πλήρη δράση κερδίσαμε το σχόλιο του βαρκάκι. Κάμερα μάν αμάν. Αμάν σκέτο. Γι' αυτό το είπα, κάμερα μάν αμάν. Ξεκινήσαμε μία μίνι κρουαζιέρα, όπως μας είπε ο βαρκάρης, που θα διαρκέσει 20 λεπτά πριν μας αφήσει σε μία εξωτική παραλία της ελληνικής Καραϊβικής. Τα Λιχαδονήσια είναι μία συστάδα 7 μικρών νησιών. Ενδιαφέρον έχει πώς πήραν το όνομά τους. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η σύζυγος του Ηρακλή, η Διάνυρα, θέλησε να τον εκδικηθεί γιατί είχε υποψίες ότι την απατούσε. Του έστειλε λοιπόν με το λίχα ένα δηλητηριασμένο χιτώνα. Όταν ο Ηρακλής το φόρεσε και άρχισε να υποφέρει από τους πόνους, θεώρησε υπεύθυνο τον υπηρέτη του και αφού τον άρπαξε τον εξφενδώνησε στη θάλασσα. Τα κομμάτια του έπεσαν γύρω από το ακροτήριο Κίνεο. Ο Ποσειδώνας τα μετέτρεψε σε νησάκια γνωστά σήμερα ως Λιχαδονήσια. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer des reflets changés. Τα μεγαλύτερα νησάκια είναι η Μονολιά, η Στρογγύλη και ακολουθούν η Μικρή Στρογγύλη, το Στενό, η Βάγια και άλλες μικρότερες βραχονησίδες. Στη Μονολιά υπήρχε ένας οικισμός με 70 κατοίκους μέχρι το 1960 που τον εγκατέλειψαν. Εδώ είναι το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου που τα ρομαντικά ζευγάρια σήμερα το επιλέγουν για να κάνουν εξωτικούς γάμους. Σε αυτό το σημείο πριν από χρόνια έχει μετακομίσει μια οικογένεια φώκες μονάχους. Ο βαρκάρης είπε, αν είμαστε τυχεροί θα τις δούμε. Λοιπόν, εδώ πέρα στην περιοχή, εδώ πέρα μέσα ζουν οι φώκες. Εδώ στο σημείο ακριβώς. Για φώναξε καμία ρε παιδί. Μάλλον δεν είμαστε τυχεροί. Ωστόσο ο βαρκάρης δεν ήθελε να απογοητεύσει κανέναν. Θα αναντηθώ εγώ φώκια να το δείτε μένα. Στη συνέχεια, όπως μας είπε ο βαρκάρης, θα δούμε ένα ναυάγιο από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πρόκειται για το γερμανικό μεταγωγικό Pioneer 1, το οποίο στις 8 Ιουλίου του 1944, ευρισκόμενο εν πλώ από τον Πειραιά προς το Βόλο, φορτωμένο με 200 τόνους γιάνθρακες που προορίζονταν για το γερμανικό στρατό, δέχθηκε επίθεση 2 ιστιοφόρων των ανταρτών εδώ κοντά στο νησάκι Στρογγύλη που βλέπουμε και αφού το κατέλαβαν το βύθισαν στη θέση που βρίσκεται σήμερα. Όπως αναφέρει η ερευνητική ομάδα που ταυτοποίησε το ναυάγιο, από τα αρχεία της Ανωτάτης Στρατιωτικής Διοίκησης προκύπτει ότι ο καπετάνιος και 5 μέλη του πληρώματος, όλοι Έλληνες, καθώς και 2 Γερμανοί στρατιώτες του Pioneer συνελήφθησαν. Αργότερα όλοι οι Έλληνες αφέθηκαν ελεύθεροι, ενώ οι Γερμανοί στρατιώτες παρέμειναν αιχμάλωτοι. Το ναυάγιο βρίσκεται
σε 10 μέτρα βάθος και είναι ορατό από την επιφάνεια. Ο Βαρκάρης κάνει μανούβρες να βρει τη θέση από όπου θα το δούμε και αν μπορούμε να το φωτογραφίσουμε. Εδώ πέρα η πλώρη του στα δεξιά, θα γυρίσω από εκεί, το δείτε εμείς, το δείτε. Εδώ πέρα η πλώρη του στα δεξιά μας. Θα γυρίσω τώρα, το δείτε και εσείς από εδώ. Έχει και ρεύματα πέρα, εδώ πέρα η περιοχή έχει θεράσει ρεύματα, όπως είναι στη Χαλκίδα. 6 ώρες πάνω, 6 ώρες κάτω. Οι γερμανικές δυνάμεις κατοχής στην Ελλάδα, για να ενισχύσουν το στόλο τους στο Αιγαίο και λόγω της έλλειψης των μετάλλων, ναυπήγησαν πλοία μεταφοράς υλικών από τσιμέντο, τα γνωστά γερμανικά τσιμεντόπλοια. Το πρώτο τσιμεντόπλοιο που ναυπήγησαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα ήταν το Pioneer 1, το ναυάγιο που είδαμε σήμερα. Το πλεούμενό μας έχει το όνομα «Τα είδα όλα» και με φουλ τις μηχανές κατευθύνεται στην παραλία. Η παραλία βρίσκεται στο νησάκι Μονολιά. Είναι αυτή που φαίνεται δεξιά στην εικόνα. Δηλαδή, εδώ ακριβώς. Και παρόλο που είναι πρωί, η παραλία είναι γεμάτη. Des reflets changeants sous la pluie, la mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges. Ιδού λοιπόν η εξωτική παραλία Χρυσή Άμμος, εξωτική με ελληνικό χρώμα, με τις ελιές, τα πεύκα και τους θάμνους. Είναι ένας μαγευτικός συνδυασμός μοναδικός στην Ελλάδα. Τα Λιχαδονήσια είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς ημερήσιους προορισμούς για τους καλοκαιρινούς μήνες. Η Χρυσή Άμμος είναι η παραλία που προτιμούν οι επισκέπτες. Γι' αυτό εδώ επικρατεί το αδιαχώρητο. Τα νερά της παραλίας είναι ρηχά αρκετά μέτρα από την ακτή. Είναι πεντακάθαρα και η ευχάριστη δροσιά του σε ταξιδεύει στις μακρινές Σεϊχέλες. Ακόμα και εμείς σε αυτό το περιβάλλον νιώσαμε νεότεροι και αρχίσαμε τα πειράγματα. Αυτός ο απίθανος κολυμβητής δεν κολυμπάει, περπατάει. Και με διάθεση υπερβολής θυμηθήκαμε τα παιχνίδια της θάλασσας των παιδικών μας χρόνων. Την περίφημη πατητή. Ces grands roseaux mouillés, voyez ces oiseaux blancs. Το μοναδικό στην Ελλάδα εξωτικό τοπίο που έχουν δημιουργήσει εδώ τα μικρά αυτά νησιά οφείλεται σε ηφαιστειακή δραστηριότητα. Μάλιστα, όπως είναι καταγεγραμμένο, τη σημερινή μορφή τους έχουν πάρει στο σεισμό του 426 π.Χ. Μετά τη θάλασσα, οι επισκέπτες βρίσκουν καταφύγιο στη σκιά μέχρι το απόγευμα που θα φύγουν όλοι, γιατί μετά τη δύση του ηλίου δεν επιτρέπεται η παραμονή στο νησί. Πιάσαμε τη σκιά λιγάκι κουρασμένη. Βέβαια, έχοντας περάσει με επιτυχία στην τρίτη ηλικία, στη σημερινή εκδρομή δικαιολογημένα αισθανθήκαμε ακούραστοι εξερευνητές.
Στην επιστροφή, με έκπληξη διαπιστώσαμε ότι ο Βαρκάρης, εκτός από χιούμορ, έχει και καλή φωνή. Ο αέρας χάλασε το ρεσιτάλ της επιστροφής. Στον κάβο αποχαιρετήσαμε τη βάρκα «Τα είδα όλα» και το καπετάνιο της. Για μας η σημερινή εκδρομή ήταν μια εμπειρία την οποία σας προτείνουμε ανεπιφύλακτα. Εξάλλου, τα εξωτικά λιχαδονήσια είναι ένας ακόμη λόγος για να ταξιδέψετε στη Βόρεια Εύη.